Και μόλις είσαι έτοιμοι πάμε να φύγουμε, να ξεκινήσουμε και να στρέψουμε δεξιά. Μάλιστα. Πρώτα φλάς αριστερό και έλεγχο. Φλάς αριστερό και έλεγχο. Ωραία, πάτα συμπλέκτη πάλι τη... Μικρή γωνία. Ναι, όλα μαζί. Συμπλέκτης, Ναι. πρώτη. Ωραία. Αφήνει φρένο. Ναι, και κάνεις λίγο αριστερά, μην το στρίψεις πολύ και πας αντίθετο ρεύμα. Αυτό το λίγο. Έτσι, ωραία. Το ότι ανάβουμε φλάς αριστερό δεν σημαίνει ότι πρέπει να πάμε αντίθετο ρεύμα, απλά ενημερώνουμε ότι θα ξεκινήσουμε. Και τώρα ανάβεις το δεξί, το φλάς. Ωραία. Και στρίψ' το. Βγαίνει λίγο η μούρη, έτσι, στρίψ' το όλο τώρα. Βγαίνει λίγο η μούρη από το πεζοδρόμιο και μετά το στρίβουμε όλο. Το έχω σε βίντεο και αυτό, πώς να στρίψω δεξιά, πιο δεξιά. Το έχω νομίζω και στο TikTok, ωραία. Και πάμε και θα στρίψουμε δεξιά Γουινόνα. Έτσι, ωραία, πιο εδώ. Αυτός ο φίλος μας. Αυτός θα περπατάει εδώ πέρα. Δεξιά να στρίψουμε, έτσι, ωραία, μπράβο. Κοίτα λίγο και από εκεί, ναι, ωραία. Πιο εδώ λίγο, έτσι, πιο δεξιά. Έτσι, μπράβο, αυτό είναι, μπράβο. Και πάμε έτσι, στρίψτο. Έτσι, ωραία, πιο δεξιά και πάμε. Δώσε λίγο φόρα με το γκαζάκι. Ωραία, πάτα συμπλέκτη τέρμα, βάλε τη δεύτερη. Πολύ ωραία, έτσι, πιο δεξιά, έτσι, ωραία. Έτσι, και κοίτα, και από εδώ και από εκεί. Έτσι, ωραία, μπράβο. Έτσι, μπράβο, ωραία. Άμα κατά τη διάρκεια της πορείας μπούμε μέσα στο αυλάκι, επειδή είμαστε εδώ πολύ δεξιά, κοντά στο εδώ πέρα, πεζοδρόμιο. δεν πειράζει. Okay. Αν χτυπήσεις πεζοδρόμιο, πειράζει. Καλά, ναι. Άμα πας δηλαδή ευθεία. Άλλο όταν κάνεις παρκάρισμα. Εντάξει, άμα πας ευθεία και πέσεις πάνω στο πεζοδρόμιο, σημαίνει ότι έγινε πρόκληση ατυχήματος. Μάλιστα. Έτσι, ωραία. Εντάξει. Αλλά όχι ότι είναι τόσο σοβαρό. Εντάξει, είναι και στην διακριτική ευχέρεια του εξεταστή τώρα. Αν το θεωρείς πολύ σημαντικό, ανάλογα πώς πήγες και έπεσες δηλαδή. Εκεί. Έτσι, ωραία. Τι άλλο να το ακουμπήσεις, ξέρω εγώ, να το ξύσουμε γιατί μας τρίμωξε κάποιος από απέναντι και ίσως υπάρχει μια δικαιολογία. Okay. Έτσι, ωραία. Αυτό. Έτσι. Πολύ ωραία. Τρέχει ο Έτσι, κόσμος, μπράβο. τρέχει. Ναι, το έχουμε πει αυτό. Έτσι. Υπάρχουν πολλοί που έχουν χρόνο ελεύθερο και χρόνο ελεύθερο και είναι αργός πολύ που λέω προς μη φεύγει αριστερά. Έτσι, ωραία, και πάμε να κάνουμε το stop. Είναι συνταξιούχοι, ναι, εκεί, ναι, πιο εκεί, ναι. Έτσι, μην κολλάς δεξιά. Έτσι, ωραία, μπράβο, και να κάνουμε το stop πάλι εδώ. Έτσι, ωραία, βάλε και την πρώτη. Μάλλον έπρεπε να σταματήσω λίγο πιο μπροστά. Δεν πειράζει, θα σου φύγει λίγο πίσω. Αν σου φύγει, μην αγχωθείς. Απλά το πρόβλημα είναι αν υπάρχει κάποιος πίσω. Ναι, κοίτα και από εδώ και από εκεί. Και βγαίνουμε σιγά σιγά. Και αν χρειαστεί, ξανασταματάς. Πού, στη μέση του δρόμου, ναι, στη μέση του δρόμου. Αν δεις δηλαδή ότι έρχεται κάποιος, εντάξει. Πάμε. Έτσι, και λίγο έτσι αριστερά. Θα μπορούσε να ανάψει και ένα φλασάκι εδώ. Για να περάσω τα... Επειδή και στρίβεις το τιμόνι, κάνεις ελιγμό. Okay. Εντάξει. Ωραία, και πάμε και θα στρίψουμε δεξιά που είναι όνα, ναι, στον πρώτο δρόμο. Άναψε το φλας. Αλλιώς γίνεται, σου λέει ο εξεταστής, δηλαδή κάνει αυτό, αλλιώς γίνεται διευκρίνηση, όχι σε αυτόν τον δρόμο, στον επόμενο, στο διευκρινίζει. Έτσι, ωραία, και πάμε σιγά σιγά, έτσι, μπράβο, στρίψτε το, κι άλλο, έτσι, ωραία, μπράβο, εκεί. Και πάμε σιγά σιγά και πάμε να πάρουμε θέση να κάνουμε ένα παρκαρισματάκι εδώ στο κόκκινο, ναι. Έτσι, ωραία, ανοίξου λίγο και άναψε και το δεξί του φλας να κάνουμε το παρκάρισμα και μην κολλάς πολύ, λίγο πιο και έτσι, πάτα συμπλέκτη τέρμα και φρενάκι σιγά σιγά. Εδώ φτάνει, να μην το περάσουμε, φτάνει. Ωραία, πάμε. Σιγά σιγά, όπιστε, ωραία. Μία στροφούλα, ναι, δεν πειράζει τίποτα αυτό, είτε το τιμόνι είτε την όπιστη, το ίδιο πράγμα. Και σιγά σιγά, κοίτα και πίσω λίγο, δεν είναι κανένας, έτσι, μπράβο, σιγά σιγά. Έτσι, μπράβο, ωραία. Έτσι. Έτσι, πολύ ωραία, σιγά σιγά. Έτσι, λίγο ακόμα. Λίγο, έλα λίγο. Εδώ, έτσι, ωραία, μπράβο. Πάμε. Όλο το τιμόνι από την άλλη μεριά. Έτσι, μπράβο. Έτσι, και φλασάκι δεξί. Έτσι, ωραία, μπράβο. Και σιγά σιγά κοιτάμε και πίσω και καθρέφτη. Έτσι, μπράβο, σιγά σιγά. Οπότε, αν βρει πεζοδρόμιο, να σταματήσουμε έτσι λίγο ακόμα. Έτσι, λίγο. Εδώ, stop. Ωραία. Ισιώνουμε. Εκεί, μπράβο. Βάζουμε και την πρώτη. Κάνουμε λίγο μπροστά. Υποτίθεται να αφήσουμε. Το αφήνεις αναμένο. Έτσι. Εδώ, αυτό. Βγάλει και ενώ πάρε μια ανάσα. Βγάλει την ταχύτητα. Εκεί και τώρα αφήνεις συμπλέκτη.
και το κάνουμε και λίγο μπροστά, υποτίθεται για να αφήσουμε τον ίδιο χώρο και από τον μπροστά και από τον πίσω αυτοκίνητο. Να μην είμαστε κολλημένοι ούτε στον μπροστά ούτε στον πίσω. Εντάξει. Πλευρική απόσταση, πατάμε τα βλάκια. Το βλέπεις και πίσω εδώ από τον καθρέφτη. Πατάμε τα βλάκια. Εντάξει. Ναι. Αυτό το πράγμα. Και τώρα πάμε να φύγουμε, σιγά σιγά αν είσαι έτοιμη. Πάτα συμπλέκτη, βάλε την άπιστη. Ωραία, κοίτα και πίσω, ναι. Και έλα λίγο πίσω σιγά σιγά. Έτσι, μπράβο. Έτσι, αυτό. Πολύ ωραία. Αυτό, μπράβο, πολύ ωραία. Έτσι. Και πάμε. Και τώρα συμπλέκτης. Έτσι, ωραία, πρώτη. Ωραία, στρίψε όλο το τιμόνι. Έτσι, ωραία. Έλεγχο αριστερά σου και πάμε σιγά σιγά. Γυρνάς και το κεφάλι. Νεκρή γωνία. Κι άλλο ήθελε να γυρίσει. Ναι. Έτσι, αυτό. Διόρθωνα. Έτσι, εκεί, μπράβο. Αυτό, έτσι, ωραία. Να γυρίσω το κεφάλι στο ύψος του ώμου, να είναι επιδεικτικός ο έλεγχος. Και πάμε γκαζάκι, δώσε λίγο φόρα. Έτσι, ωραία. Πάτα συμπλέκτη, βάλε τη δεύτερη. Έτσι, εκεί, μπράβο. Αυτό. Έτσι, ωραία. Μην κολλάς δεξιά, μην κολλάς δεξιά, μην κολλάς. Έτσι, ωραία. Και άλλα ξανά στην άκρη. Έτσι, ωραία. Εκεί. Έτσι. Και πάμε να στρίψουμε αριστερά. Άναψε το flash. Έτσι, ωραία, μπράβο. Και πάμε λίγο πιο δεξιά. Ωραία. Πάτα συμπλέκτη τέρμα, βάλε τη δεύτερη. Έτσι, εκεί, μπράβο. Αυτό. Έτσι, ωραία. Έλεγχο και πάμε. Έτσι, ωραία. Έτσι πάμε. Έτσι, ωραία. Μην πας στη μέση αριστερά όμως. Και όταν θα κόβεις τη φόρα, να αλλάζεις ταχύτητα. Και να βάζω. Καλό είναι αυτό, γιατί με τη δεύτερη όλο μετά τραβάει πιο γρήγορα. Ναι, σε τραβάει. Αν δεν σου σβήσει, σε πετάει γρήγορα μετά. Ωραία, και θα στρίψουμε δεξιά. Δεν σου λέει γιατί δεν αλλάζει, δεν βάζει την πρώτη. Το αντίθετο σου κάνει παρατήρηση. Όταν είσαι συνέχεια με την πρώτη. Δεξιά να στρίψουμε εδώ πέρα. Κάνουμε το stop. Ναι. Βάζω την πρώτη. Άναψε και το flash στο δεξιά. Ωραία. Το φρένο άσαι. Έτσι, ωραία. Πάμε. Έτσι, ωραία. Μπράβο. Και πάμε. Έτσι, ωραία. Και στρίψτε. Έτσι, ωραία. Μπράβο. Έτσι, αυτό. Μπράβο. Πάμε σιγά σιγά. Έτσι, ωραία. Και μπήκαμε σε μονόδρομο. Πιο δεξιά. Και πού κυκλοφορούμε στο μονόδρομο, πάντα δεξιά. Έλα, μπέζε δεξιά. Ωραία. Έτσι, πάτα συμπλέκτη, βάλε τη δεύτερη. Έτσι, πιο δεξιά λίγο. Ναι, γιατί άμα έρθει κάποιος στις υπερές πρέπει να χωράει. Τώρα, φλάς αριστερό και έλεγχο για το εμπόδιο. Έτσι, ωραία. Και λίγο πιο επιδεικτικό τον έλεγχο. Και πάμε να στρίψουμε αριστερά στον πρώτο δρόμο. Αφήνεις φλάς αναμένο και μένεις αριστερά. Αλλιώς θα έπρεπε να πιάσουμε δεξιά πάλι. Αλλά αφού σου έδωσε το παράγγελμα, την εντολή ότι θα στρίψουμε αριστερά, μένεις αριστερά ή πιάνεις αριστερά. Εκεί λίγο, εκεί λίγο αριστερά. Έτσι, εκεί, μπράβο. Έτσι, κόψε πιο σιγά να βάλουμε και την πρώτη. Έτσι, βάλε. Ωραία, και πάμε. Έτσι, ωραία. Και στρίψε. Έτσι, ωραία, μπράβο. Εκεί. Μπράβο, έτσι, ωραία. Και ίσχυονε. Ίσχυονε. Μπράβο. Έτσι, ωραία. Και πάμε. Φλασάκι αριστερό και έλεγχο. Εκεί. Και πάμε σιγά σιγά. Έτσι, ωραία. Και γκαζάκι. Ωραία. Πάτα συμπλέκτη τέρμα. Βάλε τη δεύτερη. Έτσι, μπράβο, πολύ ωραία. Αυτό. Έτσι. Και πάμε εκεί μπροστά να κάνουμε το stop, αυτό το ξεθοριασμένο, δεν έχει σημασία. Είναι η μοναδική πινακίδα που αναγνωρίζεται και ξεθοριασμένο και ξεβαμμένο και ανάποδα. Είναι οχτάγωνη ή οκτάπλευρη. Άρα θεωρείτε ότι αυτό δεν θα πρέπει να αντικατασταθεί? Εντάξει, αυτό είναι δουλειά της υπηρεσίας. Της νομαρχίας. Εδώ λες, απαγορεύεται να πάμε ευθεία, που θέλετε να πάω αριστερά ή δεξιά. Πάμε αριστερά. Άναψε το flash, βάλε και την πρώτη ταχύτητα. Ωραία. Περίμενε και τον άλλον που εμφανίστηκε. Και όταν θέλω να στρέψω αριστερά, κοιτάω αριστερά, δεξιά και από απέναντι να μην έρχεται κανένας. Γιατί έχουμε το stop. Για το αριστερά, δεξιά. Έτσι, πάμε σιγά σιγά με προσοχή, αν δεν έρχεται κανένας. Περίμενε, ναι, γι' αυτό λέω, αν δεν έρχεται κανένας. Έτσι, πάμε πάλι. Και αν ξαναέρχεται, ξανασταματάμε. Έτσι, ωραία, μπράβο. Έτσι. Έτσι, έλα. Έτσι, ωραία, μπράβο. Έτσι, εκεί. Έτσι, ωραία, μπράβο. Και φύγα. Έτσι, ωραία, μπράβο. Αυτό. Πάτα συμπλέκτη τέρμα. Πάλι τη δεύτερη. Έτσι, ωραία, μπράβο. Μια χαρά.